Έρικα μου, και με, έτσι κάτι νεότερο που έχουμε από την υπόθεση με το διπλό φωνικό. Είδαμε ότι χθες ολοκληρώθηκαν και οι νεκροτομές, οι νομισμένες νεκροτομές της ορούς των δύο γυναικών, των δύο άτυχων γυναικών. Είχαμε και τον 32χρονο, ο οποίος και κλεισμένο το θυρό βρέθηκε στο δικαστήριο. Ναι, να πούμε ότι ο θάνατος της 33χρονης, σύμφωνα με την ιατροδικαστική εξέταση, προκλήθηκε από τραυματική ρήξη πνεύμωνα, προκληθής από πυροβόλο όπλο, ενώ ο θάνατος της 43χρονης προήλθε από πολλαπλές ρήξεις ζωτικών οργάνων, πνεύμωνα, σηκωτιού, καρδιάς, τα οποία προκλήθηκαν επίσης από πυροβόλο όπλο. Φαίνεται ότι και σύμφωνα με αυτά που μεταδίδαμε τόσες ημέρες, η μία κοπέλα χτυπήθηκε πισόπλατα και η άλλη στο πλάι, σύμφωνα με την ιατροδικαστική εξέταση. Και οι έρευνες, να πούμε, Κατερίνα, προχωρούν. Δεν έχει ολοκληρωθεί τίποτα για τους ανακριτές, καθώς κάποιοι εκ των ισχυρισμών του καθομολογία δολοφόνου του 32χρονου Σύρου φαίνεται να μην πείθουν ακόμη τους ανακριτές του τα ΕΛΕΜΕΣΟΥ, στα χέρια των οποίων πέρασε πλέον η υπόθεση της εξιχνίασης του διπλού φωνικού. Φαίνεται ότι εντατικοποιούνται και οι έρευνες για τον εντοπισμό τρίτου προσώπου, το οποίο μάλιστα καταγράφεται και σε κλειστό κύκλωμα παρακολούθησης από την ορεινή περιοχή ΕΛΕΜΕΣΟΥ, να επιβαίνει στο όχημα του 32χρονου, ο οποίος κατευθυνόταν προς τη Λεμεσό και ήταν μετά από την ταφή των δύο γυναικών στην αυλή της εξοχικής κατοικίας στο Ραμίαντο. Ψάχνουν λοιπόν να βρουν αυτό το άτομο, γιατί ο ισχυρισμός του, ότι δηλαδή ήταν ένα πρόσωπο το οποίο έκανε auto-stop και σταμάτησε και τον παρέλαβε, φαίνεται να μην πείσει τους ανακριτές που υποψιάζονται, σύμφωνα και με τις πληροφορίες μας, ότι πρόκειται για συνεργό, όχι στο έγκλημα τουλάχιστον μέχρι στιγμής, αλλά στην εξαφάνιση των στοιχείων. Εκεί τείνουν τα σενάρια, ότι πρόκειται δηλαδή για άτομο που βοήθησε τον 32χρονο να εξαφανίσει τα ίχνη, και έτσι έχουν επικεντρωθεί τώρα εκεί οι έρευνες, ώστε να εντοπιστεί αυτό το πρόσωπο και να κληθεί για ανάκριση. Μάλιστα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ.